κόσμο μαζεύει. Δουλεύει κόσμο να κάνει. Είναι καλό. Κάνε μια δήλωση. Φέρ, το έχεις. Γιατί τώρα είναι καλοκαίρι και πρέπει να και Μίλα πιο δυνατά. τελειώσανε τα φερινά. Τελειώσανε. Χάνουμε το μετρό. Χάνουμε το μετρό, αλλά δεν μας νοιάζει. Εγώ θα βλογκάρω. Εμένα με νοιάζει λίγο, αλλά... Ωραία, θες να πάμε λίγο πιο γρήγορα? Κλείνω την κάμερα για να τρέξω λίγο. Ευχαριστώ. Πώς? Φτάσαμε! Είμαι τόσο ευτυχισμένη σήμερα. Δηλαδή, αν δεν κάνετε θερινά, θα ακούγεται σε εμάς. Πήγε. Αν δεν κάνετε θερινά, δεν μπορείτε να καταλάβετε πόσο ευτυχισμένη είμαι. Δείτε! Είμαστε στην Ομόνια! Είμαστε στην Ομόνια! Καλοκαίρι μαζί σου αιώνια. Σαντορίνη θα γίνει η Ομόνια. Είναι τόσο τέλειο που θα γίνει Σαντορίνη η Ομόνια σε λίγες ώρες από εδώ. Έλα! Θέλω να καταστρέψω το καλοκαιρινό μου. Τι θέλεις? Θέλω να καταστρέψω το καλοκαιρινό μου και να πω ότι έχουμε 100 σχήσεις στο κάθε μάθημα. Και ότι θα πρέπει να διαβάζουμε κάθε μέρα. Και ότι δίνουμε πανελλήνιες. Αυτά. Εγώ διακοπές θα κάνω. Ασκήσεις βλέπουμε. Δεν θα κάνω μεγάλες δηλώσεις του τύπου δεν θα κάνω ή θα κάνω. Γιατί καλοκαίρι είναι και ποτέ δεν ξέρεις τι θα κάνεις. Καλοκαιρινά. Προσπαθούμε να έχουμε καλοκαιρινά μαθήματα, αλλά αυτοί νομίζουν ότι έχουμε καλοκαιρινά ραντεβού γιατί κουν. Νομίζω ότι θα λύσει διάλογο. Τι θα είναι? Τίποτα. Κλείς την κάμερα για να σου το πω. Θέλει να κλείσω την κάμερα για να το... Δηλαδή, τι εννοεί ότι παραβιάζω η τέτοια της? Λέτε πριν που τραγούδισα το Ομόνια Σαντορίνη, της αλήθειας να μου πάρει τα πνευματικά δικαιώματα. Γιατί άμα μου πάρει και τα αλήθεια τα πνευματικά δικαιώματα, τι να πω? Είναι και γιατρός, εγώ γιατρός θέλω να γίνω. Γιατί αν δεν το ξέρω ότι ο Τσαλίκης είναι γιατρός ή λέω μαλακίες ή ισχύει. Δεν είμαι πολύ σίγουρη αν ο Τσαλίκης είναι γιατρός, αλλά νομίζω είχε περάσει ιατρική. Ή το είχα δει σε αιώνιο ή στο βίντεο κλιπ. Στο βίντεο κλιπ το είχα δει σίγουρα το περαστικά μου. Κουράστηκα. Κοίτα πόσο τέλεια είναι σήμερα. Είναι κάτω, Ας πάμε στο πρώτο. τέλεια! Γιατί πρώτα στο πρώτο? Νερό. Μήνυμα. Η μέρα γίνεται από την καλύτερη. Είμαι ευτυχισμένη. Θέλω να κλάψω από τη συγκίνηση. Οκ, φτάνει τόσο. Έχω χαρτομάτιλα στην τσάντα. Πώς? Δεν ξέρω. Πού πάτε? Πάμε μέχρι το Γρηγόρη. Από Γρηγόρη θα πάρουμε. Πάμε στο Γρηγόρη. Κάνουμε διαφήμιση στο Γρηγόρη. Κάνε μας μια σχόλια. Εγώ θέλω να πάρω από τον Παύλο. Εντάξει, εγώ πεινάω. Εντάξει, πηγαίνετε, εγώ πάω στον Παύλο. Τι να κάνω έτσι. Φωτογραφία είναι. Θα μπει μέσα. Όχι. Θα μπει. Γεια σας. Κάνω το vlog μου. Παύλο, να σε βάλω στο vlog. Στο vlog. Ποιο vlog, θα ανέβεις στο YouTube. Ναι. Θα μου κάνεις ένα καφέ? Σκέτος. Τι δεν θα σου κάνω? Ένα καφέ. Και εγώ θέλω να πω. Δικός. Δικός. Με λίγη προσπάθεια είναι δικός σου. Έχω άλλη μία ώρα. Τέλος. Άλλη μία ώρα. Τι τελειώσαμε, έχεις δοκιμάσει? Τέλος. Παρακαλώ. Τελειώσαμε. Και εγώ τελείωσα, αλλά θα κάτσω. Είναι και πάλι μία ώρα.
Τέλειωσαν τα μούτρα! Σέμι, δεν μου είπε καλή μάτια. Όχι, δεν ξέρω, θα τη στείλω. Ένα καταδιαμάσιο ή όχι. Δίνουμε πανελλήνιες! Νιώθω ότι δίνω πανελλήνιες αύριο. Πώς με νευρίασε έτσι. Και εγώ δεν νευριάζω με τίποτα ρε. Μία λέξη μου το κίνημα. Δεν ευριάζει με τίποτα η Μαρία. Αυτό που βλέπετε είναι... Δεν το σκοτώσω, πάει να μου κάνει. Μια λέξη μου, μια λέξη μου. Δεν κάνεις εσύ. Βγάλω το παιδί εδώ. Τελειώσαμε τώρα. Έχω άλλη μια ώρα γαμό. Εγώ πάλι τελείωσα και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Πάρα πολύ ευτυχισμένη. Πες και εσύ ότι τελείωσες. Εγώ δεν τελείωσα. Πολύ όντως. Έχω βάλει μια ωρίτσα. Ορίστε, πώς στο YouTube, ναι. Σας αγαπώ όλους. Σας αγαπώ όλους. Πάμε. Έχω νεύρα. Πώς συνέβη αυτό. Έχεις εσύ νεύρα, δεν το πιστεύω Μαρία. Καρμονάρα την έφαγε. Δεν τρώω μακαρόνια γάμο, δεν μ' αρέσουν. Σε μισή ώρα ξεκινάει το πλοίο για Ρόδο. 10:30 το πρωί θα είμαι εκεί, οπότε θα περάσω όλο το βράδυ στο καράβι. Καμπίνα δεν βρίσκουμε, αλλά το δουλεύουμε. Και τώρα είμαι και κάθομαι στο κατάστρωμα μόνη μου. Ταξιδεύουμε με την αδερφή μου και τη μαμά μου. Έχουν πάει να βρουν καμπίνα, αλλά ναι καλά. Και καλό μου ταξίδι. Έχουμε καθίσει στον ήλιο. Και έχω σκάσει. Έχω σκάσει. Ladies and gentlemen, on behalf of our captain and the crew, we would like to welcome you to Superfast Ferries, the fastest, most popular, brand new ferries. Should you need any information or assistance during your stay on board, please contact the reception desk at 1441. Thank you. Ψάχναμε εδώ και ώρα το μαγαζάκι και το μαγαζάκι κλείνει 8 και η ώρα είναι 8 και 20 και μαντέψτε ποιος δεν θα φάει για 2 ώρες. Προσπαθούν να με πείσουν να βγάλουμε φωτογραφία, αλλά αφού δεν με αφήνουν να τους βάλω στο vlog, εγώ γιατί να βγάλω φωτογραφία μαζί τους. Πάρτε τα. Και το έκανα την καλίτσα και το παίζουν μαμά και κόρη και εγώ είμαι μόνη μου. Αυτή κοιμούνται στη πισίνα. Πολύ cool. Πολύ cool, αλλά η πισίνα είναι άδεια. Καλημέρα.
Φτάσαμε στην Go, η ώρα είναι 7 και κάτι και έπαθα αυτό που παθαίναμε μικροί που κοιμόμασταν στο σαλόνι και ξυπνάγαμε κάπου αλλού. Εγώ κοιμήθηκα στο πάνω κατάστρωμα και ξύπνησα μέσα στο σαλόνι. Αλλά εντάξει, ευτυχώς φτάνουμε, είμαστε στην Go, είμαστε πολύ κοντά. Χτες πήρα και μπισκότια. Είμαι στο αμάξι του παππού, Ναι. με τη μαμά. Δεν έχει καταλάβει ότι μιλάω στην κάμερα, οπότε μου απαντάει σαν να μιλάω σε αυτήν. Μαμά, θες να πεις κάτι? No comment. Ένα καλώς ορίσαμε. Η μαμά μου είναι από τη Ρόδο, δεν σας τα πω αυτά, γι' αυτό έρχομαι στη Ρόδο. Και έχουμε και σπίτι. Και νιώθω ότι μέσα στο αμάξι ο φωτισμός είναι τέλειος και ότι θα γράφω πολύ ωραία. Ένα είναι τα ειδώνει, λαλί, μωρέ, λαλί, τα ειδώνει στο κλουβί. Και οχτα πλόκα μ' οχτα πόδι, 7 μέρες η εβδομάδα, 6. Στο χέρι, 4 πόδια η αγελάδα, 3 η αγιατριάδα, 2 περδίκες σαν τάμα, 1 είναι τα ειδώνει, λαλί, μωρέ, λαλί, τα ειδώνει στο κλουβί. Αλλά μέχρι που φτάνει. Η αρχαγγέλη 5 δαχτύλα στο... αυτό είναι μελιές. Α, είναι μόνο μελιές. Κάνω διαφήμιση αυτή τη στιγμή. Μπορεί να κάνω διαφήμιση, αλλά θα πάρουμε αυτό. Να τα παίρνετε κι εσείς, είναι πολύ νόστιμα, με ριζάκι, κρεμμύδι και μαϊντανό. Τέλεια. Μόλις έφτασα σπίτι, στη χωριοδάρα και νιώθω τέλεια. Δεν ξέρω πού πρέπει να πάω, από εκεί είναι ο ήλιος, άρα από εδώ καλά θα είμαι. Και ευχαριστώ που το είδατε, γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να δείτε κάτι άλλο. Τώρα θα βλέπετε συνέχεια από τη Ρόδο και τα λοιπά, οπότε ακολουθήστε με και στο Instagram να βλέπετε τα stories, mara.mous, θα το έχω από κάτω στην περιγραφή. Μέχρι το επόμενο βίντεο.